Πάμε να δούμε λίγο στα γρήγορα τα draft, γιατί βλέπουμε ότι οι DRX πηγαίνουν για last pick AD. Έχουν πάρει αρκετά classic draft, πήραν το Rumble Top, είναι τα πιο δυνατά. Πήραν να φύρει μαζί με Annie, οπότε έχει τον επιθετικό jungle με setup mid laner. Η Annie είναι πολύ καλό στο setup. Πήραν και Alistar. Οπότε το engage τους μπορεί να μην έρχεται full από το support, γιατί ο Alistar είναι πιο follow-up, αλλά έχουν Rumble που στρώνει χαλή, Annie που κάνει flash ulti, οπότε engage υπάρχει και έχουν last pick AD. Ενώ οι T1 έχουν πάρει το πιο κλασικό draft του Meta, Victor Mid, χαλαρός control mage και Hilary, J stop για να abusare οτιδήποτε παίξει εναντίον, Pantheon Jungle, που μπορεί να φέρει το early game power μέσα στο παιχνίδι και να τιμωρήσει λίγο τα immobiles. Ενώ έχουμε Ζάκια Gragas, θα μπορούσε. Το Gragas είναι ωραίο versus Alistar. Μπαίνει με τον W και το κάνεις με την κοιλιά σου. Σούπερ πράγματα. Επίσης ο Lazy Phil έχει παίξει πολύ καλό League of Legends, παιδιά, από τη στιγμή που ήρθε. Οι DRX κερδίζουν. Τσινάκι, φίλε, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είναι η MF και ο Varus down. Ας. Θα μπορούσε, αλλά το Τζινάκι εναντίον πιο short range είναι καλή επιλογή. Ωραία ντραφτάκια. Καλό ξεκίνημα για τις ομάδες μας. Μπράβο. Μπράβο στα παλικάρια. Είμαι λίγο μικρούλης. Ωραία. I don't know. I think it's fun. Yeah, no, it is fun, and I was complaining because remember back in the day we had like the autumn rift and like the Halloween rift. Λοιπόν. Back before everything was updated in 2014. Θέλω να δω τι θα γίνει refil στο game, γιατί νιώθω ότι τα τελευταία παιχνίδια, αν μια ομάδα κερδίζει, λήγουνε πολύ πιο γρήγορα. Πάρ' το. Δεν έφαγε κανείς τους damage, απίστευτο. Ξεκίνησαν και οι δύο με τις ασπίδες τους. Είναι αυτό που σας έλεγα χθες, ότι το Άνι ξεκινάει με ε. Τι κάνουνε ρε. Θα στείλω αυτό το βίντεο στο bot lane μου για να ξέρουν ότι πρέπει να μου κάνουν lease. Για ποιο λόγο leaseαραν, επειδή χάνουν level 1. Επειδή level 1 θα φάνε ξύλο έτσι κι αλλιώς, απλά δεν είναι lease. Έχω πολύ καιρό να πάρω lease, ρε φίλοι. Οι laners έχουν ξεφύγει πια. Δεν ήταν έτσι. Ο Doran έχει ένα game Jace και το έχει χάσει. Τώρα χάνουν level 2, αν και βλέπω ότι και οι δύο ομάδες παλεύουν να το πάρουν. Δεν έχει σφαίρες ο Jhin και τώρα παίρνουν 2. Αλλά το γυρίσαν. Αυτό το W μπορεί να έδινε πολύ καλό damage πάνω στη Ζάκη, γιατί μετά ο Gragas πρέπει να κάνει τον Alistar και ο Jhin θα μπορούσε να δώσει κι άλλο auto. Ξαναλέμε, για όσους δεν ξέρουν, ο Lazy Phil είναι ο πρώτος που δεν είναι Κορεάτης και παίζει στο LCK. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Είναι από το Βιετνάμ και τον έχουν φέρει να παίξει στην Κορέα. Κάτι λέει αυτό ρε φίλε στα μάτια μου, κάτι δείχνει. Ο πρώτος θα μπορούσε να είναι ο Τζότζο, αλλά δεν δέχτηκε να πάει. Πόσο τρελό είναι αυτό. Λοιπόν, θα σας φέρω ένα άλλο ερώτημα. Αν έλεγε η BNK, η BFX που είδαμε χθες που έχει τον Diablo, στον Βλάντι να πάει να παίξει εκεί, πιστεύω το Βλάντι θα πήγαινε. Είναι ρε φίλε μια ομάδα που είναι έκτη. Είναι το language barrier, αλλά παίζει στην Κορέα. Και solo queue και competitive. Ο αντίπαλός σου στο mid είναι συνέχεια ρε φίλε παιχταράς. Εδώ αν έχει W το περπατάει απλά, όχι. Πολύ σωστά. Θα χαλάσεις το όνομά σου. Δεν νομίζω ότι το χαλάσεις ρε φίλε, γιατί θα πας στην Κορέα. Και όταν γυρίσεις πίσω θα είναι σαν να έχει μπει ο Goku στο Hyperbolic Chamber, πώς λέγεται. Ναι, ωραίος ο Faker. Αλλά η Naafiri θέλει πάρα πολύ να πάρει το Scuttle, αλλά δεν έχει πράιο top. Βέβαια ο Jace δεν νομίζω να κουνηθεί εδώ, αλλά θα μπορούσε.
Θα τρως gap. Ρε φίλε, σε top ομάδα δεν γίνεται να πας. Το Seoner. But that was really slick. Yeah, really cool stuff. I actually kind of expected that he would also head over towards that top side, try and contest for the double scuttle. Ο Honor, ρε φίλε, είναι τόσο καλός πραγματικά. Από τότε που άλλαξα το όνομά μου σε Honor, παίζει σαν το θεό του game. Οπ, πάρ' τα κεριά. Τζινάκος με μπότες. Θέλει να πάρει μπότες στο Champion, λειτουργεί με move. Αν είχε πετύχει το E ήταν kill. Και αν το είχε βρει στόχο, μιλούσαμε για πανεύκολο kill. Αυτό το Rumble, ρε φίλε, είναι δαιμόνιο pick πάντως, να ξέρετε. Είναι πραγματικά δαιμόνιο pick. Το overheat του θέλει nerf επειγόντως. Δεν μπορείς να παίξεις γύρω από το overheat του. Trade of flashes will be a trade of teleports. You can see Doran tried to stop Rich's back. I think he was successful. So slight delay there. And otherwise not going to come anything out of that. Λοιπόν, παιδιά, το λέω άλλη μια φορά για όσους μπήκανε τώρα και για όσους μπορεί να δουν το βίντεο μετά. Μίλησα με Andasit σήμερα το πρωί και θα μας δώσει καρέκλα και αυτό που κρατά την οθόνη σου, την βάση οθόνης για το γραφείο, για να κάνουμε giveaway. Οκ, θα σας πω πότε, αλλά μου είπανε ok, οπότε ετοιμάζετε πόντους, κρατήστε πόντους, γιατί θα είναι με ποντάκια που θα μπορείτε να πείτε. Έγινε? He's just like me. Easy dodge. Αν τον έπιαναν, πες να τον σκότωναν, ναι. Damage υπήρχε λογικά. Pantheon Jace είναι, οπότε κάτι θα έκαναν. Άνι. Cooldown botes. Άρα παίζουν πάλι με το... όχι burst build, δεν πάνε για τα one shot. Πάνε πάλι με Malignance και τέτοια, Malignance Allies. Greek Go, τι κάνουμε φίλε μου, πώς είμαστε? Nice combo. Ωραίος ο Lazyfield. Βέβαια ο Lazyfield παίζει με Cleanse και δεν έχει πολλά πράγματα να καθαρίσει. Δηλαδή καθαρίζει το W του Pantheon και τα φτερά της Ζάγια. Το W του Victor δεν το βάζω μέσα γιατί εντάξει δεν θα τον πιάσει. Οπότε θα δούμε αν το πληρώσει αυτό το choice. Hello, Kuka. Καλημέρα. Αυτός ο Faker θα μπορούσε να είναι Rookie of the Split. Hello, Αναστάση. Hello, Αναστάση. Καλημέρα. Τι σκηνάρα έχει παίξει ο Κεριά? Το Σκούμπα ποιο είναι? Δεν είναι το Σκούμπα, το Star Guardian είναι. Καλημέρα, Monarch. Yo, οπότε έχει T1, μαζευόμαστε γρήγορα, Αλήτες. By the way, να ευχαριστήσω τους T1 που κουβαλάνε το Twitch και YouTube κανάλι μου ταυτόχρονα. Είναι φοβερή ομάδα και το εκτιμώ. Δεν πεθαίνει. Δεν πεθαίνει, σας το λέω εγώ, ρε. Εννοείται, ο Doran δεν πεθαίνει, σας το είπα. Δεν είχαν damage. Hey, yo, τον ταϊβάρουνε. Το equalizer ήταν καλό. Αλλά το Pantheon ήταν καλύτερο. Πού σε χαιρετεί? Άκου τι λέει, ρε μαλάκα Βατάριους, η T1 είναι ομαδάρα. Η αρμάδα των T1 δεν σταματάει. Το τρένο μόνο ευθεία πηγαίνει. Τι κάνουν οι DRX? Το δικό τους τρένο πηγαίνει λίγο ανάποδα. Αντί για να πάει Αθήνα Θεσσαλονίκη γυρνάει πίσω στην Αθήνα. Χάσανε wave στο bot, δώσανε plate πάνω στο Guma για να παίξουν τα voids. Έχουν πάρει 2 voids, θέλουν και το τρίτο αλλά δεν μπορούν, δεν έχουν smite. Ο Honor έχει smite, δεν ξέρω. Wait.
Πώς το πήρε? Α, τρόμαξα. Λέω, Honor το πήρε. Απλά επειδή πήρε 2 σπόγγι, έδειξε το point. Και ότι έχασε το smite το Honor. Intercity, όχι απλά τρένο. Intercity δεν είναι ο δίσκος του Wang. Πολύ κακό play από την DRX. Γιατί το wave στο bot ήταν χάλια. Το wave στο top ήταν χάλια. Και δώσανε και ένα void. Δεν νομίζω ότι το κέρδισαν αυτό σε κανένα κόσμο. Όπα ρε. Τι κάνει το βαρετό αίσθημα. Wow. 1, 2, 3. Dude. Oh. Θα τον κάνει flash auto attack, θα τον κάνει flash auto attack, τον σκότωσε. Μόλις αλλάξει φόρμα πρέπει να φλασάρει. Μια άγρια γελάδα! Ρε μαλάκα Ντόραν, άλλαξε form και μη φλασάρεις κατευθείαν. Άστον να φλασάρει επειδή είναι το predict αυτό, γιατί αν δεν κάνει predict πέθανε. Παίξε λίγο με τα συναισθήματά του. Αλλά καλό, μια τρελή αγελάδα εμφανίστηκε και τον έκανε μπόμπα. Παραδείγματος τώρα πως είναι η κατάταξη. Η πρώτη είναι η Genji, η δεύτερη η Hle. Οι Hle έχουν μόλις ένα defeat. Και μετά είναι η T1. Μαζί με τους Nong Sim στο 6-4. He almost got a kill, and had Ondil not been there, he would have been like, all right, well, whatever, I walk away from this. He had TP as well to go to the bottom lane after the play, so could have just walked away, but if LazyField decides he wants Το Gragas support πώς μας φαίνεται? Πιστεύω full underrated, full δυνατό. he actually gets a kill, otherwise he gets LazyField's flash no matter what, so you can see the thought process, but the end result is not going to be on Doran's highlight reel. Έχει κυριολεκτικά ένα engage σε πολύ μικρό cooldown και όταν έχει flash είναι ο θεός του game. Αυτός δεν έχει flash. Λοιπόν, νομίζω ότι τώρα οι DRX, αν πρέπει να παίξουν κάτι, είναι να κάνουν target τον Pantheon. Έχει 61 gold shutdown και αυτά τα 61 gold είναι κατευθείαν straight. 28 τώρα. Τώρα δεν χρειάζεται, όχι, τώρα έπεσε πολύ το lead. Doran died It's in good. the kind of lane swap situation up there. He is almost 20 CS up as Yukau's going to drop a bear. Άνι, είσαι λίγο useless. Δεν ξέρω, παίζεις Άνι και την έχει στείλει στο lane, όπου ο άλλος έχει tenacity boots. Ενώ αν η Άνι... Όπα, για περιμένετε λίγο, αυτό φαίνεται sexy. Άφησαν μόνο του τον Reach. What? Μπαίνει μέσα ο ευθείας. Kill him. I don't kill him. Τι είναι αυτό ρε? Δεν σας είπα ότι T1 είναι τρένο. Κοίτα, ήταν λίγο XD όλη η κατάσταση. Oh, lazy feel. Έχουμε flash. Jump παρέτον. Ωραία, τον εκάρφωσε. Πώς γίνεται να νικήσουν αυτό το fight? Γιατί ο Reach είχε insane γωνία. Okay, insane γωνία και δείτε εδώ τον εγκαταλείπουνε. Γιατί τρώει flank, μπαίνει μέσα ο Doran. Τον σπάνε. Και μετά από την άλλη έπαιξε πολύ καλό βαρέλιο κέρια. Έσπασε τους άλλους στα 3 και δεν πήραν ούτε ένα kill. Solid. And he doesn't have his buttons anymore. So we kill the Nefiri and keep Guma alive. LazyField here is just like, all right, well, I guess I'll try to clear. This is very greedy. He is punished for it instantaneously. There's so much vision here as well, so the owner knows there's no one lurking around. He also won the team fight just before, so I think he's pretty aware, but like, there was just no angle, unfortunately, for LazyField in which this was going to be okay. Προβληματικό. And he did, so... Προβληματικό play εδώ, νομίζω ότι οι T1 κλείνουν το game. Ναι, η Άννη πήρε λίγα gold και έβαλε Malignance. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι, φίλε, ότι δεν γίνεται η Άννη σου να παίζει στο lane που έχει tenacity boots. Δηλαδή, παίξε πάνω στον Jace. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον εκεί έχει skill pressure. Στον Faker δεν έχει skill pressure, ρε φίλε. Παίζει Victor που είναι mobile. Versus Sunny Nafiri. Και έχετε και οι δύο 0-1-0 και 0-0-0. Δεν έχετε πάρει τίποτα.
the power spike for this composition is sooner rather than later. Yeah. And T1 are already hitting their stride, and they've got a Xayah, they've got a Victor, they have got so much power. Not to mention the fact that Carrier can really single out these carries from DRX and make things difficult if they want to try and deathball. It's really hard to, play this comp when you fall too far behind because, yeah, you could still, it's very simple, like you said, and we've talked about so much with Annie, but if the Annie doesn't get the kill... Bomba! This is a special stake delivery. Bro, ο Carrier με Gragas είναι clean. Το Syndra ήταν open, ναι, το Syndra πάντα είναι open. Αλλά ο Carrier με Gragas είναι clean. Άξι παιδί, pin message. Είναι όλα εκεί. Νομίζω πως η T1 έχει ξυπνήσει. Η T1 φαίνεται να είναι wide awake. Σαν είναι η Katy Perry. Τι ακριβώς κάνετε? Οκ, η Ulti Pantheon για teleport Annie. Annie κάτω, κάτω. Δεν έχει stun, φίλε, έκανε το stun της στο κενό πριν. Γκούμα. Γκούμα. Τον εγκατέλειψαν, φίλε, τον άφησαν πίσω. Γκούμα. Θα έχω ακούσει αυτό το όνομα χρόνια. Όλη η διαφορά είναι στα 2 χιλιαρικάκια. Εδώ τον αφήρουμε γιατί δεν παίζει bot για να κάνουμε dive. Τον αφήρουμε στη βάση, πηγαίνει top. Ρε, εκεί πεθαίνεις για τον Γκούμα. Αν είσαι ο Carrier, μπαίνεις μέσα με την κοιλιά. Για το AD Carry μου φωνάζει να το κάνεις. This is a very aggressive teleport angle here from the Annie, right? This means that Carrier and Doran have to walk up as we're actually going to live. Όχι. Ερωτηματικό μεγάλο αυτό, γιατί τώρα ο Rich δεν έχει flash. Και ο Rich δεν έχει HP. Και δεν έχει λεφτά, οπότε δεν είναι Rich. Λοιπόν, παιδιά, ποια είναι η γνώμη σας για το flash που μόλις είδαμε? Με άριστα το 10, πόσο βάζετε? I like the play from T1 there in the last moments. Now they made another proactive one. And yes, there was a split pushing Annie on the other side, didn't have teleport, but she's not quite able to get the turret. And first blood, that ship is our first. Μπράβο, οι T1 παίζουν πολύ καλά. Ρε, οι DRX στα τελευταία games τους σμερφάρουνε. Παίζουνε πάρα πολύ clean. Οκ, αν και ο Doran παίζει σαν Prime Zeus, εγώ παράπονο δεν έχω. Οκ, ξαναλέω, ποιος είμαι εγώ να έχω παράπονο όταν παίζει σαν Prime Zeus? Δείτε εδώ διαφορές, παιδιά. Στο top 1100. Στο bot, στο jungle 1100. Στο mid 1100. Synergy. Ο Faker καθαρίζει πύργους, λες και είναι... Δεν θα το πω. Αλλά όλα είναι free. Ωραίο. Ωραίο αυτό το Q flash για να περάσει μέσα από τα σκυλιά ήταν ωραίο. Παιδιά, σας πονάει ο Zeus επειδή... Συγγνώμη. Σας πονάει ο Doran και ο Zeus σας πονάει. Αλλά σας πονάει ο Doran, ρε φίλε, γιατί είναι απλά ταλαντούχος και τρομερός στο παιχνίδι και όταν πάει MSI μεγάλη T1 θα πονάτε. Όλοι εσείς οι χλέ fanboys, ο σκύλος μου τι κάνει, ρε φίλε? Πηγαίνει ευθεία, παίρνει kill, έχει πάρει reset, ορμάει πάνω στην τύπισσα με τα περίεργα πόδια. Και θα της πάρει το flash. Έλα, κάτω, flash ulti, flash ulti. Boom. Πάρ' το. Πανεύκολο play για την DRX, ήμουνα πάντα στο πλευρό τους. Παιδιά, αυτό είναι Baron. Τι λες, ρε μαλάκα, είναι στο 18,5. Yo! Τους πήραν ace, τι έγινε? Wait, τι έγινε μόλις τώρα? Hello, Callahan. Καλησπέρα. Ξέρουμε ότι θα βγει το νέο champ. Επόμενο patch. Όχι, όχι ψέματα, παρά επόμενο patch, δεν έχει BPB. Ωραίο engage.
πιάνουν τον Faker. Μετά ο Γκούμα εδώ πέρα αναγκάζεται να φλασάρει, αλλά ο Γιουκάλ κάνει τον κύκλο, έχει movement από τον Δράκο και μετά βλέπει τη γωνία και λέει δικός μου. Clean. Ο Rumble εδώ πρέπει να καταλάβετε ότι ο Rumble είναι το καλύτερο pick για να παίζεις μαζί με άλλα AP. Γιατί έχει το ε που δίνει Magic Pen και μπορεί να πάει πανεύκολο Blood Letter Scares, που σημαίνει ότι η Annie, ακούστε με λίγο, έχει penetration από το ε του Rumble, από το item του Rumble, από το ulti της και μπορεί να βγάλει και penetration item. Η Annie σε αυτό το παιχνίδι μπορεί να φτάσει σε σημείο που κάνει true damage στον αντίπαλο. Το έχετε πάρει, το παίρνετε χαμπάρι αυτό. Επειδή υπάρχει τόσο Magic Pen. Χαίρομαι τόσο πολύ που δεύτερο item πάει Shadow Flame. Τόσο πολύ. Τότε τη σκέψη δεν είναι καλό σε Κάσιο. Ανάλογα με το τι ομάδα έχεις. Αλλά μπορείς να το βγάλεις, ναι. Θέλεις σε Champions. Φεύγει. Θέλεις να το βγάλεις σε Champions όπου μπορούν να κάνουν damage, όχι με ένα-δύο abilities που κάνουν συνεχόμενο damage, για να κάνουν pen τον αντίπαλο. Αλλά δεν αξίζει να το βγάλεις τόσο σε παιχνίδια όπου δεν έχεις άλλο AP στην ομάδα. Καλύτερα βγάλε κανονικό penetration item. Εκτός αν θες να στακάρεις μάσκες, okay. Υπάρχει και το ενδεχόμενο που υπάρχει ένα build όπου στακάρεις 3 μάσκες τώρα. Το game τώρα είναι πολύ πιο κοντά. Ο Τζινάκος σιγά σιγά μπαίνει σε Power Spike. Η Annie θέλει το Shadow Flame. Και ο Rumble φαίνεται strong. Απλά θες flash Annie, okay. Δεν θες να φαϊτάρεις μέχρι η Annie να βγάλει flash. Και το flash της δεν θα είναι από το Δράκο. Εκτός αν το στολάρουνε, αν καταφέρουν να μην χάσουν το Δράκο γρήγορα. Ένα κλασικό HLL Herald στο mid lane. Κλασικό. As this comp isn't getting, it's not aging like wine, let's just say. Yeah, and I mean it's not terrible scaling or anything like that, but I would 100% agree with you, just because you're staring down the barrel of Victor Zaya. Ποιος, για το scaling. Δεν θα έλεγα ότι κάποια ομάδα έχει θέμα στο scaling. Έχεις Rumble, Naafiri, Annie, Jhin και οι 4 είναι αρκετά τίμοι στο late game. Ναι, αν ο Victor πάρει set είναι δαίμονας, αλλά έφυγε το Τζινάκι στα 4 item. Είναι ένα πίκο που έχει άπειρο damage, αλλά το καλύτερο μπορεί να είναι immobile, αλλά έχει τρομερό movement speed. Οπότε βρίσκεται το mobility του από εκεί, στο καλό positioning και την καλή χρήση των spells για το πώς θα τρέξει. Ο Τσάκαλος λέει πως γίνεται όποτε μπαίνουν να κερδίζουν οι T1. Για φύγε λίγο να δούμε κάτι. Yeah, got you. Έρχεται. Θα το παίξουνε χωρίς flash από την Annie. Μπόμπα! Το κάνει cleanse. Γι' αυτό πήρε cleanse ο ιδιοφυΐας, φίλε. Ο ιδιοκρασίας. Ω καλό. Ω καλό. Γκούμα, γκούμα, γκούμα. Ωραίος ο Lazyfield. Cleanse για να κάνει flash μέσα από το spell του Gragas. Ξέρει πολλά, παιδιά. Ξέρει πολλά, γι' αυτό πήρε flash. Τι γίνεται, γιατί οι T1 αρχίζουν και χάνουν? Η Annie δεν έπαιξε καν το fight, έτσι, να το πούμε και αυτό. Δεν ξέρει πάρα πολλά. Ξέρει μερικά πράγματα, αλλά εντάξει, τα άλλα πράγματα δεν τα ξέρει τόσο. Η γνώση είναι υποκειμενική. Αυτό θα πω. Οχ! Doran dead. Ο Doran πέθανε και έκανε και flash και ο Faker έκανε flash. Πήρανε 3 flash για να ανταλλάξουν 1 for 1. Περίμενε λίγο. 3 flash και ένα kill για ένα flash και ένα kill. Δεν ήταν κακό. Θέλουμε Smash στα καεί δυστυχώς στο Academy. Ο Smash δεν έχει και άλλη ομάδα να παίξει, αυτό είναι το κακό. Δεν έχει που να πάει. Είναι σαν την Άννα Βύση και τραγουδάει, μα πού να πάω. Και έλαντε, στο Academy έχει καταλήξει. Αλλά οι DRX δίνουν performance. Οι DRX δεν αφήνουν το game να φύγει από τα χέρια τους.
going back a little bit further. This is the big fight win here. Πούσε ρε γκάτσο. Τι κάνεις, boy? Γκάτσο, πολύ ωραίο στο δίσκο σου, φίλε, τον απόλαυσα πάρα πολύ. Εδώ Lazyfield το παρακάνει, αλλά τους βγαίνει σε καλό. Τι έγινε, έφανα δίσκο F5, ρε. Πω το anime Shadow Flame. That's good. Μην ξεχνάμε ότι μπάφαραν το damage της W, το damage της Q. Νέρφαραν λίγο το ult, δηλαδή τους δώσανε penetration. Η Άννη τώρα είναι πολύ καλή. Δεν είμαι καλά πονάω. Τι σου κάνανε ρε γκάτσο, επειδή χάνει T1. Θα κερδίσει Λεβέντη μου, μην ανησυχείς. Η αρμάδα μας δεν χάνει. Already done, giving him a lot of firepower on 2 items. Yeah, I mean he's just kind of vibing. Like when we saw Vikla play it yesterday, Βαράω τα he got του. them some big wins in the early game, but wasn't able to really pilot it outside of that later on, despite the win. But I feel like it's been Αναλόγως pretty τι, consistent αν here είναι for τα του you του guys, Faker το δε. playing it, found so many different angles, is getting stronger and stronger. Shadow Η T1 καίγεται να κερδίσει, ναι. ton of extra damage he's gonna have. Θέλεις να κερδίσεις γιατί δημιουργείς 2 πόντους διαφοράς με την DK που είναι πέμπτη και έχεις και το win, ρε φίλε, γιατί αυτή τη στιγμή ό,τι θέση βγεις παραπάνω στο regular είναι full σημαντικό. Γιατί παίζεις λιγότερα παιχνίδια για να πας στο MSI. Okay, και αν βγεις top 2, έχεις και δεύτερη ευκαιρία. Αλλά αν βγεις top 3, χρειάζεσαι πρακτικά ένα best of 5 για να πας στο MSI. Ψέματα, 2. Μαλακίες λέω, 2. But it can work that way, and worked that way theoretically, lazy φίλε. Εσύ Τζέντζι δεν ήσουν να είδες την πευτέρια τα views. Ναι, για να βλέπουν εκεί πέρα στο τέτοιο, στο YouTube και να νομίζουν ότι υποστηρίζω τη One. Εννοείται ότι είμαι με την Τζέντζι, με την καλύτερη ομάδα θα είμαι, μαλακά, σε όλο τον κόσμο και τον καλύτερο παίκτη. Εννοώ, πάμε λίγο αρμάδα μου, πάμε λίγο εδώ πέρα η T1, δείτε το τι ωραία παίζουν. Τώρα τη One μεγαλώσαμε με τη One. Πες τα ρε Βαγγέλη, Βαγγέλης. Πόσα game T1 έχουμε σήμερα, είναι το series. Και μετά παίζει Genji. Πώς διάλεξε πίσω, pin message. Yeah, there are 2 deaths on Lazyfield right now, and both of them were from standing in mid lane, so I would be a little bit... Κορεάτικες ομάδες δεν έχουν ανταγωνισμό στο παγκόσμιο. Φέτος, ρε φίλε, φαίνεται η Genji και η Hle να είναι ένα κλικ πάνω από όλους, αλλά όλες οι υπόλοιπες ομάδες είναι πολύ κοντά. Δηλαδή, έβλεπα την D1 να χάνει game από τους KC. Έβλεπα την BLG να χάνει game από την Team Phantasma, έτσι πως παίζουν στην Κίνα. Είναι λίγο περίεργα. Where T1 are actually playing as a 5-man unit instead of like, you know, Faker can't teleport or, you know, there's an Annie in the bush. I think the Xayah is going to do big numbers in this next fight. Same with the Victor that does have an arm guard, so Faker will have an extra life here, so to speak. Ooh, this is looking a little scary potentially as Ona... Καμία σχέση Lek με HLL. Ισχύει, το HLL είναι πιο καλό. This Xayah is really going to be a problem. Yeah, IE just got picked up here for... Oh, that is huge. So that's big for this fight. Λοιπόν, τώρα ο Jhin είναι δυνατός. Τώρα ο Jhin είναι όντως δυνατός. And it's really critical. The arm guard picked up here for Faker. Doran Ώστε πέσει T1, να έπαιζε στο LCK και το Storm Party στο παγκόσμιο. Το θέμα είναι να περάσει στο παγκόσμιο. Πέρσι πέρασε στο παγκόσμιο με το ζόρι, σε ένα Game 5 όπου... Holy fuck. Γκούμα. Όχι, όχι, όχι. Annie Mechanics. Και τώρα σου λέει πάρε δράκο γιατί το gold είναι ψηλό even. Ο Timbers εδώ πέρα παίζει μπροστά, τον φέρνω πίσω και για να κάνει damage στον Baron, αυτό θέλω να πω. Έχουν smite και είναι honor το smite ρε φίλε και με honor smite δεν ανησύχησε ποτέ κανείς, παίζουν για το re-engage. Ο Spongy κάνει ωραίο W και ο Lazyfield είναι σε καλό position για να ρίξει σφαίρες. Ο Rich φλασάρει αλλά ο Baron παίζει σαν έκτος παίκτης και θα ζήσει ο Rich. Αλλά πεθαίνει ο Andy. Wait, κάνανε 0 damage. Τι turn ήταν αυτό? Τι meme turn ήταν αυτό? Oh. Πέθανε ο Keria. Πέθανε από τον Baron. Είναι πολύ close. Είναι πάρα πολύ close, ας μη φαίνεται.
Άννη μου, μπορείς να παίξεις μπροστά. Μπράβο, Άννη. Πρώτη βλέπω. Χάσανε fight επειδή η Άννη δεν έχει flash ulti, ρε φίλε, και η Άννη χωρίς flash ulti είναι teletubbies. I don't know if they necessarily need to start Baron there, but critically, like, UCal didn't use his ult on the kill on Guma in mid, as Guma's now first to respawn, is going to go over here and take the dragon by himself. So they just do this with a flash stun. He actually does commit his ultimate here. He had it back up, so I was wrong about that. My apologies, everyone. Καλά το έπαιξαν, αλλά βλέπετε, η Άννη δεν μπόρεσε να προσφέρει τίποτα. Ήταν κακό αυτό το ring gates. Οι άλλοι δεν μπορούσαν να επηρεάσουν τίποτα. I think this is where the fight really goes wrong, because you could either commit to the fight on the bottom side and not try to deny the Pantheon entry, or Αλλά καλό, τουλάχιστον το game συνεχίζει να είναι derby. Δείτε ulti Honor. Τον κάρφωσε ακριβώς εκεί που ήταν. Hold the Baron aggro and hold the flank and win the fight, and T1 will punish you every time, and that is just great mechanics here from Faker and Owner on the follow-up here. Lazyfield and UCal also play this very well. Owner getting a little bit Εδώ ο Honor ότι προλάβει να πηδήξει. Beautiful. Necessary to grab that kill, but still trade up for T1, a denial of the Baron, and now back 3,000 gold in the lead. Ο Γκούμα είναι 1400 gold. Παιδιά, εγώ θα το πω, πείτε ό,τι θέλετε. Ο Γκούμα από τη στιγμή που ήρθε δεν έχει παίξει καλά. Ο Γκούμα σε κάθε game ή παίζει lane bully pick, βγαίνει μπροστά στο lane και δεν κάνουμε τίποτα, ή απλά χάνει. Κέρια, νομίζω ότι βρήκες καλό pick. Γιατί η Ανούλα ακόμα δεν έχει flash, θέλει λίγο για level 16. Πάνε πάρε 16, Άννη. Α, τα κακακάν θέλουνε, ρε. Και ο Rich έχει λίγο off game, έχει καλά equalizers, αλλά το positioning του είναι πάρα πολύ κακό. Και waves χάνει και παίζει λίγο σε uncharted territory. Αλλά το E του Pantheon είναι τρομερό spell, ρε. Είναι next level spell. Δεν τρως damage και κουνιέσαι. And they need to be the ones starting the fights off, setting up their CC with a Jhin following up from a different angle when they're not the ones who are dictating the pace. Και το aftershock Gragas δεν παίρνετε πάρα πολύ καλό. Ρε, χάνουνε Atakan, που σημαίνει ότι T1 έχουν δύναμη στο fight τώρα. Έχουνε... Wait. Όχι, 7 τριαντάφυλλα έχουν οι DRX, sorry. Θα σας πω πώς έχει T1 μόλις πάει στο T1. Για το κανάλι είναι ένας Atakan. Μαζεύει τα τριαντάφυλλα και όταν σκοτώνεις κάποιον κάνεις damage και slow γύρω του. Ρε Honor, γιατί πάλι γκαπάρει 2 levels. Honor, δεν είναι δίκαιο αυτό που κάνεις, ρε φίλε, συγκεντρώσου. Δεν έχει flash. Μήπως να σκοτώσουν τον Honor? Ούτε καν. Παιδιά, ο Honor είναι απλά ο κουβαλητής της T1, ρε. Ο Honor παίζει με 3 παίκτες οι οποίοι κάνουν τίποτα και τον Κέρια που ψιλοπροσπαθεί. Δηλαδή, holy fuck, ρε φίλε, ο Honor έχει παίξει απίστευτα όλο το split. Χωρίς τον Honor η ομάδα είχε 3-7. 3-7, max. Είναι insane το πόσο σταθερός είναι. Hello, όπως το Λέτσα. Oh. Doran just walks from behind Lazyfield's tower. Thankfully, he's got some Cloud Rift to try and utilize, and Doran, I don't think he's going to be too worried about that one. Never mind, they're not going to die. Πολύ ωραίο κυνήγι. Just turned up, so Lazyfield will survive. Is it an overextension? That's a question, and the answer is no. Let's have a look at this fight one more time. It looks as this was once, like, this is exactly what I was talking about. T1 kills 3 people, game's kind of over. Yeah, I mean, it's like, Owner, is he really in danger? The Faker is just so tanky at this point in the game. Like, he's just so big. He's level 17. He is Victor. Ακόμα και τώρα ο Γκούμα, ρε φίλε, μπορεί να φλασάρει μέσα να πάρει τα kills. Hello, Bisco. Και ναι, η Άννη και ο Jhin, ειδικά ο Jhin είναι 4 items. Θα μπορούσαν να παίξουν fight, αλλά οι υπόλοιποι είναι τόσο πίσω από το game, πάλι ξέφυγε. Η DRX το κάνει να φαίνεται playable για λίγο, αλλά πάλι. Φεύγει από τα χέρια τους. Ο Honor είναι ο μόνος παίκτης που είναι level 18.
258 CS, παιχταρά μου. Αι, αι, αι. Αι, αι, αι. Και δες τι κάνει, φίλε, μπαίνει μόνος του, πάνω σε 3, δεν σκοτώνει, αλλά δεν πεθαίνει κιόλας. Έλα, κάντε honor τον honor. Πάρ' το κι εσύ. Οχ, δεν το πήρες. Είναι clean. Ο honor είναι clean. Και αν συνεχίσει να παίζει έτσι, οι T1 θα πάνε και MSI. Γιατί ρε φίλε, αυτή τη στιγμή νομίζω είναι ο καλύτερος jungler στο LCK με το πώς παίζει. Τρομερό step up. Και τώρα πρέπει να δείξουν jungler πάνω σε knock που να είναι ED και να μπορεί να εκμεταλλευτεί λίγο τον knock στην αρχή. Δεν υπάρχουν και πολλά τέτοια picks, γιατί κάπου να μπορούν να αμπιουζάρουν τον knock. Το Viego είναι ok, αλλά εγώ θεωρώ ότι ο Knock είναι πολύ καλό μάτσα πάνω στον Viego, οπότε ναι το λοκάρεις γιατί δεν έχεις άλλες επιλογές. Wukong. Και ο Wukong είναι ban. Ναι, το Wukong τον μπάναραν. Ούτε αυτό μπορούν να παίξουν. Jarvan. Επειδή έχουν MF, να παίξεις το Jarvan MF. Είναι λίγο δύσκολο εδώ το draft για αυτούς και μετά μπορούν να πάνε για Blind Sion. Ξέρετε εδώ τι θέλει, παιδιά, εδώ υπάρχει ένα pick, καλό και το Camille. Εδώ τραβάς έναν Trundle και απλά κερδίζεις το παιχνίδι, δεν κάνω καν πλάκα. Τραβάς έναν Trundle και κάνεις μόνο split push σε αυτό το draft. Αλλά και η Camille μπορεί να κάνει ακριβώς το ίδιο, αυτά είναι τα draftάκια. Για να δούμε πώς θα πάει το game. Για να πάμε λίγο game 2. Classic. Mercedes μεγαλύτερα από Porsche. Δεν ξέρω, φίλε, η Porsche που είχε ο 10ο στο Need for Speed Most Wanted ήταν το καλύτερο αυτοκίνητο που έχω δει στη ζωή μου. Όποιος ξέρει, ξέρει. Wait, στην Κορέα σήμερα είναι η ημέρα των γονιών, αλλά σε 4 μέρες είναι η ημέρα της μητέρας. Η μέρα του El Niro πότε είναι? Flash out τον Faker. Γνώμη χθες για goal, νομίζω πρέπει να αλλάξουν το roster τους σε full. Οκ, δεν ξέρω τι κάνουμε με τους υπόλοιπους. Φέρτε τα goats και αφήστε τους ξένους εκτός, παιδιά, σας παρακαλώ. Οκ, ο Droox δεν φταίει σε κάτι, να τον έχετε για sub, αλλά κατάλαβες. Παιδιά, ο Faker θα βάλει skin την τελευταία μέρα που παίξει το game. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Άρε, Honor με τα invades, παιχταρά μου, legend μου. So knows exactly where Sponge is on his pathing, which is the normal Raptor start into the red buff. Yeah, it's like Raptor Krugs red. It's interesting. Yeah, did he go Krugs first for some reason? And by the way, we'll clear his bottom side, but if he doesn't suss this out, he'll be in trouble. There was a ward on the Raptors, so that doesn't tell him guaranteed, but he might have some sort of idea depending on how Owner left the pit, but he probably passed very well. Just gonna go down and get his wolves, which is gonna... Τι λέει, ποιο draft παίζει εδώ πέρα? Και τα δύο drafts είναι ωραία, αλλά νομίζω πως οι T1 έχουν ένα μικρό edge. Πρέπει αυτό το ταλί για Viego να ρολάρει. Δηλαδή, αν οι DRX θέλουν να κερδίσουν, πρέπει να πάρουν γρήγορο reset. Το comp τους είναι φτιαγμένο γύρω από αυτό. Και εδώ ο Spongy λέει, πού είναι η ζούγκλα μου? Δεν έχει ιδέα που είναι η ζούγκλα του και δεν μπορεί να κάνει invade γιατί δείτε τον bot. Αν θέλει ο Keria, μπορεί τώρα να κάνουν hard shove και να φύγει μέσα στο jungle του Honor. Τώρα αυτά επιλέγει να κάνει ένα πάρα πολύ clean hook για να κατεβάσει τον Lazyfield. Ο Guma εδώ φοβάται να το παίξει, ενώ έχει στακαρισμένο PTA και ο Honor είναι πάνω σε Vision. Spells διαστάνω, οπότε 2 spells είναι κάτω, αλλά το blue θα κάνει reset και... Τώρα εδώ πέρα έχουμε ένα μικρό πρόβλημα, γιατί ο Spongy ξέρει πόσο HP έχει το camp και το παίρνει. Αλλά είναι σε range για να φάει fear εδώ και θα μπορούσε ακόμα και να φλασάρει. Αλλά δεν τραβάνε σκανδάλι, παίζουν λίγο πιο υπομονετικά. Και ο Spongy εδώ αν κάνει double scuttle, δηλαδή αν πάει και top για να πάρει το scuttle, είναι ok. Είναι even CS με τον Honor
Και δεν έχει μείνει τόσο πίσω από το counter jungle που έφαγε. Camille Cabello. And Rich is still just going to go back home. God, you know, Doran is such a fitting name because, you know, he either is Doran's blade or is Doran's shield in the top lane, right? And Κατά βέβαια ισχύει το όνομα Doran. Πόσο clean είναι για να παίζει σε ομάδα. Too good. But recently I've been seeing the Doran blade pop up. I've been seeing him be a little bit more aggressive. I'm finding some success. He had a great time last game around. Εγώ υποστηρίζω ρε φίλε full τον Doran. Να ξέρετε, από αυτή την ομάδα θέλω ο Doran να πετύχει. Αν και είναι ο λόγος που ο Τσόβι δεν έχει παγκόσμιο, δεν πειράζει ρε φίλε, σε υποστηρίζω. Δεν πειράζει. Σατανά. Πάντως Camille vs Sion είναι ωραίο matchup. Μόλις βγάλεις 2 items, ο Sion ποτέ δεν έχει kill pressure πάνω σου. Ποτέ. Απλά τον φαρμάρεις. I think it's still refillable. Right? Yeah, because even though it's but he didn't full, fill it when he went back. He bought it. Yeah, but it can be refilled, so I still think it's refillable. Does Boris refill it? Τελευταία φορά νομίζω που ο Doran έπαιξε Camille ήταν με τους Hanwha Live σε ένα παιχνίδι με ποιους έπαιζαν με τους Genji. Bro, 0 ping sidesteps ήταν αυτό. Yukit, oh my god, τον γκάπαραν. Clean. Ναι, αυτό το charm ήταν πανέμορφο, φίλε. Έφυγε τέλεια και μετά επειδή πρόκαρε phase rush στα λίγια, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Πρόκαρε phase rush και έτρεχε γρήγορα πάνω στην Άρη επειδή έφαγε charm. Δεν έτρεχε με slow. Οπότε πήγε πάρα πολύ μπροστά και μετά έφαγε και fear. Και first blood με τον Faker να μην έχει flash όλο το laning phase. Αυτό είναι λίγο απαράδεκτο τον φάρμαραν, αλλά οκ. Πούστε ρε Σκερόπουλε. Πριν το 20 πήγαν καλύτεροι το planers. Ο Impact. Ο Κεριά είναι low. Αλλά πιάνει τείχο, ο Σπόγγι παίζει με 1v2. Φλασαρέτο. Φλασαρέτο. Είσαι κότα. Μπρο, μου άλλαξαν παιχνίδι. Τον πήγε μαζί του βόλτα. By the way, παιδιά, όσοι λέτε ότι ο Τσόβι έχει τσοκάρει σε τελικούς, δεν έχει δει τους τελικούς. Ο Τσόβι, ρε φίλε, είναι ο ορισμός του παίκτη, όπου μπορείς να κάνεις 0 λάθη και πάλι θα σε χεϊτάρουνε. Πολύ καλό dive. Πάρα πολύ καλό dive. Μπορεί να πάρουν και την MF, 2 kills. Pong και το μαζεύει ο Owner. Και ο Knock έρχεται από τη βάση, παίρνει κιλάκι. Εδώ ο Faker ξέφευγε και έκανε ulti. Αλλά δεν υπάρχει, ένας τελικός που όντως να τσόκαρε. Ναι, δεν έκανε το play το οποίο κέρδισε το παιχνίδι. Αλλά ο Τσόβι έπρεπε να παίξει με τον Doran πόσο καιρό. Όπου έπαιζε στο top lane και ήταν σαν να παίζω εγώ στο top lane σε κάποια παγκόσμια. Και πέρσι έπρεπε να παίξει με τον Pace και τον Lehens που για κάποιο λόγο ξέχασαν πώς να παίζουν League of Legends. Στο top 4. Ποιο top 4, από το top 8. Και είναι ο λόγος που άλλαξε το bot lane, έτσι. Γιατί ήταν, ρε φίλε, ότι ο Pace ακόμα θέλει λίγο παραπάνω χρόνο και δεν ξέρω αν έχουν τον χρόνο. Ο Lehens μια χαρά ήτανε. Ο Lehens, ρε φίλε, όμως εκείνη που τσόκαρε, κατάλαβες. Αυτό είναι choke. Αυτό που έκανε ο Lehens με τους T1 είναι ο ορισμός του choke. Οι DRX να το σήκωσαν είχαν Ζέκα, Piosik, Kingen, Deft και Beryl. Η goal είναι στο LAN. Έχουμε playoffs, δεν έχουμε ακόμα LAN. Κοίτα, στο LAN δεν θα είναι σίγουρα ο Andil. Γιατί ο Andil είναι στον άλλο κόσμο. Οπότε νομίζω δύσκολο να έρθει μέχρι το LAN. Από την άλλη ο Rich θα φλασάρει, θα σπάσει το Fear Tether, αλλά οι T1 τους φαρμάρουνε. Τους φαρμάρουνε.
But I don't think they're going to be able to defend as these grubs are taken by T1. They should be able to get two of them, as never mind. I don't know if they should, but they're going to. Yep, Carrier sitting in this brush here. Θα το φαϊτάρουνε. Αν κερδίσουν το fight, το game μπορεί να γυρίσει, αλλά φαίνεται δύσκολα. Χτυπάνε τον Γκούμα που δεν έχει flash, θα σκοτώσουν τον Γκούμα και μπορούν να πάρουν reset. Γυρνάνε πάνω εκεί που είναι ο Άντιλ, γιατί κρατάει 3 άτομα με το τανκινές του και εδώ είναι που πρέπει να πάρει τα πάντα και τους πάντες. Γιατί στον Owner! Ο Σπόγγι τρόλαρε. Αλλά ο Ντόραν παίζει να έπαιξε το play της ζωής του. Ουι. Μπαίνει μέσα ο Faker, παίρνει το kill. Ο Άντιλ αφήνει το stun. Δεν έχουν damage. Βγήκε το blast cone. No fucking way. Δεν έχουν damage. Παιδιά, τρόλαρε ο Σπόγγι. Αντί για να πάει να σκοτώσει τον Carrier, πήγε να σκοτώσει τον Owner. Θα το δείτε στο replay. Σαν να και δώσει ένα χαρτί με κολόνια πάνω να δοκιμάσω, γαμά είναι. Εσκερόπουλε, σίγουρα φίλε σε θέλει, πάνε μίλα της. Ακολούθησε τη μέχρι το σπίτι κιόλας. It's over. Τι έγραψες? Well, this was unfortunately becoming a bit of a trend in this series. Not the upward trend, not the good Α, trend. νόμιζα θέλεις την κοπέλα. In this case, just a straight up 1v1. Φρό, πάνε πάρτινα, τι να σου πω. I think in challengers you don't necessarily get punished as hard. Ένσακ δες το pin. Especially with the stuff we're seeing from Jin, we just don't see that level of coordination. The punish plays coming. Χίλιας γνώμες, Κερόπουλε, παρεξήγηση ρε. Don't you dare. Don't you dare shift in. Ο μπρο έφαγε όλες τις σφαίρες μάπα. Από πού κάνεις live? Από Θεσσαλονίκη. Να ένα φίλο που το έχω κλέψει στο σπίτι. Όσο είναι δουλειά πηγαίνω στο σπίτι του και το αμπιουζάρω το σύστημα. Από το Twitch. Σωστό κι αυτό. Oh my god, αυτή η T1 είναι η T1 που θέλω να βλέπω, φίλε. Είναι αυτή που με ανεβάζουνε. Τον Ράμος τον έφερε από Αθήνα. Μπρο, αυτό είναι όλο το μικρόφωνο μου. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Με ρωτάτε ποιο είναι το καλύτερο team αυτή τη στιγμή από παίκτες στην Κορέα. Και έλεγα ότι είναι ο Canyon στο jungle. Αρχίζω και πιστεύω ότι μπορεί ο Owner να είναι στο jungle. Τι background για τώρα, παιδιά, μέχρι να γυρίσει στο σπίτι. Regard, τι έγινε. All good θα την ενεργοποιήσω την επόμενη εβδομάδα και είμαστε perfect. Και είμαστε perfect, θα ισιώσουμε ρε φίλε, ευτυχώς. Κοίτα, αφού βρήκα να στριμάρω, νομίζω πως τα προβλήματα δεν είναι τόσο μεγάλα. Το πρόβλημα ήταν αν δεν έβρισκα πώς να στριμάρω όταν γυρνούσα τώρα, θα είχαμε μεγάλο θέμα. Έλα το Coastream είμαι, γεια σου Coastream. Ο Owner δεν τρεχαρντάρει καν. Ο Owner σας λέω είναι σαν και εμένα, he's just like me. Με κάποιο τρόπο θα ξεφύγει. Με κάποιο τρόπο θα ξεφύγει, παιδιά, σας το λέω εγώ. Δεν θα πεθάνει. Όχι, πέθανε ήδη. Και έρχονται, δεν έχει ulti όμως ο Νοκ. Ulti. Nice. Ο Γιούκαλ τι κάνει? Γιατί έμεινε ακίνητος? Ο μπρο μου είναι ο κύριος σαμποτάζ. Προσπαθούσε να τζουκάρει το hook λογικά, αλλά έμεινε μέσα στο ulti MF και έφυγε πάρα πολύ ξύλο. Ενώ είχε flash. Τι βλέπω? Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Adiós, muchachos. Αυτό λέγεται farming. Clip farming. Respect εδώ στα φιλαράκια μου.
Δεν τα μπλοκάρει, δεν τον μπλόκαρε ρε. Απλά εννοώ ότι συνέχιζε να τρέχει ο Σάιον. Δηλαδή, την ulti του Nautilus από ό,τι βλέπω πήγε να τζουκάρει, αλλά έμεινε πολύ στον τοίχο εκείνο, έφαγε πολύ damage. Και μετά ο Γκουμαγιούσι ρε φίλε. Είναι ο Γκουμαγιούσι. Θα βαρέστα. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Teleport advantage. Faker shows up. Rich is trading. Kind of forgot about that teleport and tries to run away, but is stopped and. Έστω ο αλήτη πως είδες στο γουλού χθες. Τον είδα ρε φίλε ήταν ok, αλλά εντάξει την προσοχή μου τράβηξε τον bot lane από την αλήθεια. Εκεί ήταν το πραγματικό gap. He is very ahead on the Ahri. Yes. And he's looking for his second item pretty soon. Το έβλεπα HLL τελικό. Ρε φίλε, είχε πολλά ups and downs γενικά στο bot και νομίζω ότι αυτά τα 1v1 outplays μέτρησαν. It's going big. It's going big, yeah. And last time it went a little bit big and then there were some mistakes from T1. Yeah. Not sure if that's going to happen this time. Yeah, this is going big much faster. Δηλαδή, εγώ έτσι έπαιξε ρε φίλε, γενικά έκανα κάτι τρελά plays, π.χ. στο bot πήγαν να τον κάνουν dive και άνοιξε ulti στο tower, γνωρίζοντας ότι είναι σε max range από το ulti της Αμπέσα και το τζούκαρε ενώ ήταν ακίνητος. Come on, man. Αυτά τα plays είναι insane. Πόσα ξέρετε ρε φίλε. And DRX, it's just really feeling like they're looking a little lifeless here in this game. It's just hard when you're behind into this comp, because Nocturne can be everywhere. Ahri can follow up so quickly. Όταν έρχεται μακριά από τον αντίπαλο το θεωρώ best moment. Ναι, το θέμα είναι να ξέρεις πότε να τρέξεις ρε φίλε. Κατάλαβες. Δηλαδή, οι μεγαλύτεροι σούπερ ήρωες, ο Σούπερμαν, όταν βλέπει τον Κρυπτονίτη πηγαίνει πάνω του, τρέχει μακριά, τρέχει μακριά. Έχει αυτό είναι ο Σούπερμαν. Ακριβώς το ίδιο, δεν ξέρω τι λέω. Πρέπει να μην ακούτε κανέναν, ούτε εμένα. Ότι ο Faker έχει ανέβει. Rookie of the split ρε φίλε και Faker. Επίσης το αστείο είναι ότι είδα λίγο το interview. Κανείς στο interview δεν ήξερε πώς δουλεύει το Rookie of the Split. Πραγματικά κανείς. Nocturne can be in your side lane instantaneously, but if you just play respectfully, then you just lose control. Oh, I've seen this play before. As this time, Faker does not get stunned up by the soul of. Τελικά πώς δουλεύει, για να πάρεις Rookie of the Split πρέπει να είναι το πρώτο σου split που παίζεις σε tier 1 τουρνουά. Οπότε αν έχεις εμφανιστεί, π.χ. γιατί είπανε και ο Icebreaker μπορεί να πάρει Rookie. Ο Icebreaker δεν μπορεί να πάρει Rookie, δεν είναι Rookie. Ο Chill δεν ξέρω αν είχε παίξει σε κάποιο LGC, κατάλαβες, αν είχε ξαναεμφανιστεί σε κάποιο τουρνουά. Έχει παίξει LGC, νομίζω ότι επειδή έχει παίξει LGC δεν μετράει για Rookie of the Split. Καταλάβατε. Οπότε πρέπει να είναι το πρώτο σου split, να μην έχεις παίξει σε κάποιο άλλο. Άρα Τσίλι λόγω Χαγιάτε Tournament δεν γίνεται. Χαγιάτε Tournament ρε φίλε certified by Riot Games. Certified. Μαλάκα ο Τσίλι έχει 100% win ratio lifetime. I can't. Με βιούν 55 CA. To take down minions in this mid lane, get to that 2-item spike that's feeling a little delayed at this point in time. I mean, this is just an attempt to kill Faker that does not work. By the way, τι κάνουν οι DRX, φίλε. Τους φαραμάρουνε. Αυτό το έχω πει 500 φορές, εννοείται. Μετά παίζουν οι Genji, ναι, και έχει ωραίο ματσάκι. He also went big, so Yukal just abandons Andil and Andil just tries to buy time. Yep. Why they keep coming at me? Yeah, what are they doing? Ο Faker είπε γιατί συνεχίζουν να έρχονται πάνω μου. Τι ξέρεις, ρε. Οκ, δεν ξέρω τι ξέρει. Μαλάκα τώρα.
Wait! This is where it's fine. Μήπως ο Doran είναι ο γουλού και τραβάει την πίεση για να πάρουν tower στο mid lane. Το ακούω. Faker die inside and you get the cross map win is another archetype because there's like Faker die inside win the team. Παιδιά, η αλήθεια είναι πως στο break πρέπει να κάτσουμε να δούμε το χθεσινό interview που παίχτηκε στο HLL. Σεν του κατσίκα μου, μπορείς να μου βρεις το link. Αντιπερισπασμός, μα αυτό, ο σωστός το planer αντιπερισπάζεται. Faker is just a bro, you know. Exactly. He wasn't going to leave Doran out alone. No way. No. And Doran was out, by the way, guys. And then he just kind of messes up the hook shot as he stuns Rich and then flashes. Ωραίο timing, by the way, εδώ. There was probably, in realistic talk, like there was probably a split call here or a indecisive call, like. Ο Doran τι πήγε να κάνει, πήγε να κάνει flash και να πετύχει τον Spongy, αλλά είχε πετύχει ήδη τον Reach και φλάσαρε μέσα, οπότε φάνηκε λίγο awkward. Αντικειμενικά, ο Γουλού δεν ήταν τόσο κακός. Κοίτα, δεν είδαμε κανονικό παιχνίδι, παιδιά. Θα ήθελα να δω τον Γουλού σε ένα παιχνίδι λίγο πιο κανονικό, γιατί και οι WL Gaming δεν παίζανε. Πήρανε Ambessa Jungle που είναι λίγο shit. Το mid lane τους ήταν coach που είναι AD carry. Το laning phase ήταν solid, δηλαδή το laning phase με Yorick ήταν solid. Αλλά πέρα από την πλάκα, το game ήταν so much, ήταν καθαρά για content. Δεν νομίζω ότι κανείς τους έπαιξε full σοβαρά. Εκτός από τον Drofan. Ο Drofan έπαιξε πιο σοβαρά από ό,τι έπαιζε στα άλλα παιχνίδια. Δηλαδή ο Τζότζος έκανε φίλε κάτι rundowns περίεργα έτσι για τα memes, ήταν content. LazyField's still working on it. Maybe, a few minutes, maybe a minute or two away from getting that right now. It's pretty low, or pretty late to item spike to be hit for LazyField if he doesn't get it in the next minute or so, but he still will have it. So the problem is that they can't get control over the map to fight for objectives, and they keep getting picked in sides, and they keep losing turrets. T1 has 5 turrets. They got the inhibitor turret. Yeah. So that's the part of the game that's making me feel like it's not going infinite time. Oh yeah, it's almost definitely not. However, I wanted to kind of like take a moment to mention like a scaling possibility, and then get back to reality immediately afterwards, because it just feels to me that I don't even think the compositions are all that relevant. It feels like DRX just aren't playing as well as what we saw DRX them δεν in έχουν παίξει previous καλά. games, right? This is the team DRX that φαίνονται managed to λίγο... stop the bros that were, on a relatively decent streak. Λίγο όχι They broke έτοιμοι ρε T1. φίλε Right. Για τέτοια παιχνίδια. DRX not quite being Δεν το έχουν able to ανεβάσει do so στο here. YouTube The λες ή icon στο... has been started. Στο Twitch, εκεί. Να παιδί, εδώ έχει πιαστεί παντού ο Yukal. Όπου και να περπατήσει ο Yukal, έχει terrorist κοντά του. Δολοφονία από την Ταφένα. Just so good at that, and now they can just go straight back to the Otacon. Carrier on this really cool flank here as well as Faker shows up with his ult. Παλεύουνε τώρα εδώ, θέλει ο Spongy το reset που λέγαμε. Αν ο Spongy καταφέρει να πάρει το reset, είναι καλό fight για να ξεκινήσει. Και θες εδώ ένα hook, το πετυχαίνει, knock-up θα πετύχει και αυτό. Αν πάρει το reset πάνω στην Camille, να το play. Δεν μπαίνει ακόμα YOLO. Ωραίο το slow, εδώ αν πετύχει knock-up κάνει ulti. Αλλά είσαι πάρα πολύ deep φίλε μου και πεθαίνεις. Οπότε τώρα ο Reach κρατάει με τον Yukal να έρχεται, ουλτάρουν πάνω στον owner, θα πάρουν το kill. Οπότε τώρα είναι faker playmaker. Και το κερδίζουν το fight. Βλέπετε, ένα reset πάνω στον Viego είναι το μέλλον του game. Μπράβο. Hello, Vic Corora. Carrier's flank idea, but they didn't collapse with him, and the whole team was disconnected on his depth charge they dropped. It was kind of similar to what DRX did in game 1. Θα ήθελα τόσο πολύ να μπορέσει και με την Camille να παίξει το fight σαν Camille. Not this flank. This is where they kill Yukal first, but when we actually go to the next one, because this was great. Everything about this totally fine. Yep, this is good. This one. Και ο Yukal δεν έχει καλημέρα. Κρίμα για τον LazyField, παιδιά. Ο LazyField είναι καλό παικτάκι. Αλλά τώρα πόσο ψηλά να πας, ρε φίλε. Είσαι Βιετναμέζος στο LCK που είναι στακαρισμένο με AD carries. Δεν μπορείς να παίξεις κάπου αλλού. Μα εδώ είναι ωραίο play από τον Sion. Αλλά οι άλλοι έχουν flash. Οπότε με τα flash, με τα spell sets. Θα πάρουν ένα τα κακακάν.
Εδώ ο Honor μπορεί να τρόλαρε. Αν τον πάρει reset, τον πήρε. Εδώ κερδίζει το fight. Όχι, ο Sion είναι αλλού. Ο Sion είναι αλλού. Τι έγινε. Το είδατε. Πρόλαβαν και ρούταραν την Camille, όχι την Camille, τον Viego που ήταν Camille, για το να σκοτώσει την MF. Εδώ ο Faker τον ακούμπησε με τον W. Τι βλέπω. Τσατ, τι βλέπω. Τι είδους content είναι αυτό. Θα το κάνει hook. Yes, enough. No, I don't think so. The health bar's going down lower and lower and lower, and Carrier will be able to secure it. So there we go. No way. Thankfully, the kill actually did Λοιπόν, come θέλω να δείτε τι γίνεται όταν ο Viego σκοτώνει την Camille και παίρνει το reset. Τι ακριβώς έγινε εδώ. Τον χούκαρε ο Κέρια. No joke. Αν έφευγε η Camille, παίζει να έχαναν το fight. Παιδιά, ο Κέρια χούκαρε predict το ε του Viego όταν ήταν Camille και τον έπιασε από τον τοίχο, έσωσε τον Γκούμα και τον σκοτώσανε. Beautiful. It felt like it was the Titan's Wrath from Carrier that actually managed to do damage to Sion, because that's like on-hit magic damage. As Carrier does hit the 5,000 assists, and he's also rewarded with a kill. 5 εκατομμύρια assist. As we saw there towards the top side. As Doran getting closed in on here. Θες περάσαν σχεδόν όλοι οι Έλληνες CU Masters. Κάτσε, τι είναι CU Masters από τώρα. Πώς πέρασαν από τώρα. Περίμενε. Με 2 best of 5s περνάς. Τι brackets έχουνε. Single elimination, best of 3s. Oi, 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 τι κάνει ο Γιουκαλίδης ρε. What? Παιδιά, οι DRX έχουν να πάνε κάπου. Έχουν κάποια δουλειά να κάνουν και απλά τρέχουν το παιχνίδι. Pentakill, Pentakill, Pentakill. What? Pentakill. The motherfucking faker. Και δεν παίζει καν με το skin του. No way, δεν παίζει καν με το skin του. Replay, είναι 15-2 έτσι. Ο Faker είναι 15-2. Τι βλέπω. Λοιπόν, ανεβαίνουνε στον Dogon και τον μαζεύουνε. Και μετά πηγαίνουν για Baron, αλλά αδέρφια μου δεν υπάρχει ελπίδα. Ο Faker είναι ο Faker. Wait. Είναι όντως. Ωραία αγωνία θέασης, πετυχαίνει και το Q σε όλους. Έχει ακόμα 2 dash, βγαίνει πάνω στον Αντιλίδη. Τον αδειάζει και αυτόν με το true damage που έχει από το Q. Και κάνει άπειρο damage. Παιδιά, κάνει άπειρο damage. Pentakill. Πήρα Penta. Παιδιά, όταν έχεις κάνει τα πάντα στη ζωή σου, το να πάρεις Pentakill δεν είναι καν impressive. Είσαι φάση chill. Ισχύει, μέχρι και ο Κέρια παίζει τα frontline. Για να ισιώσουνε. Μπράβο ρε fake. Παιδιά, μη δείτε τη διαφορά στο mid. Μη δείτε τα items στο mid ρε. Μη κοιτάξετε καν. Τι είναι αυτό, τι βλέπω. Ρε μαλά, ο Γιούκαλ δεν φοράει τίποτα. Είναι τίποτα. Μη σκοτώσετε τον goat μου. Έτσι, μπράβο. Τα bait του Honor είναι τα καλύτερα. Masturbator τον φωνάζανε. Έλα εδώ. Κι άλλο τσαρμάκι. Και χαρίζει για το kill γιατί είναι ρε φίλε. Σαν τον Bill Gates. Δίνει πάντα σε αυτούς που δεν έχουνε.
Faker Gates. Faker is not even going to let Yukao get out of this one. He is getting enchanted, destroyed. There's another ace for T1. And you've got a bit of a palindrome when it comes to the scoreline. Παιδιά, νομίζω δεν πέρασε καθόλου καλά η DRX αυτό το game, αλλά οι T1 πέρασαν υπέροχα. Οκ, υπέροχα. GG. Pentakill, Faker, τρομερό performance owner, η υπόλοιπη τάξη και ο Carry έπαιξε τον εμπαρά. Δείτε τον φίλε, δείτε τον. Χαλαρός όπως πάντα, σηκώνεται χεράκια, χάμσα μετά και φεύγει.